κάλπα. Έχετε αναρωτηθεί πόσο ζυγίζουν τα όργανα στο σώμα μας? Αν σας τρώει περιέργεια, σε αυτό το βίντεο θα δείτε πόσο ζυγίζουν 11 σημαντικά όργανα του σώματός μας, ξεκινώντας από το πιο ελαφρύ. Νούμερο 1. Προστατικός αδένας. Σε ενήλικα άτομα, ένας μέσος προστάτης ζυγίζει περίπου 25 γραμμάρια. Αυτό το βάρος ενδέχεται να διαφέρει από άνδρα σε άνδρα. Ένας διευρυμένος προστάτης μπορεί να αυξηθεί σε πάνω από 3 φορές το αρχικό του μέγεθος και να ξεπεράσει σε βάρος τα 80 γραμμάρια. Νούμερο 2. Θηροειδής αδένας. Αυτός ο αδένας ζυγίζει περίπου 30 γραμμάρια. Νούμερο 3. Πάγκρεας. Συνήθως ζυγίζει 60 με 100 γραμμάρια στους ενήλικες. Νούμερο 4. Σπλήνας. Κατά μέσο όρο, ο σπλήνας ζυγίζει 150 γραμμάρια στους ενήλικες. Αυτό το βάρος όμως μπορεί να διαφέρει από άτομο σε άτομο. Νούμερο 5. Νεφρά. Τα νεφρά ζυγίζουν περίπου 125 με 170 γραμμάρια σε ενήλικες άνδρες και 115 με 155 γραμμάρια σε ενήλικες γυναίκες. Νούμερο 6. Καρδιά. Σε ενήλικες άνδρες η καρδιά ζυγίζει περίπου 280 με 340 γραμμάρια, ενώ σε ενήλικες γυναίκες το βάρος της καρδιάς είναι περίπου 230 με 280 γραμμάρια. Νούμερο 7. Πνεύμονες. Ο δεξιός πνεύμονας ζυγίζει συνήθως 600 γραμμάρια, ενώ ο αριστερός πνεύμονας, κάπως πιο ελαφρύς, ζυγίζει περίπου 560 γραμμάρια. Οι πνεύμονες των ενήλικων ανδρών τείνουν να είναι βαρύτεροι από τους πνεύμονες των ενήλικων γυναικών. Στη γέννηση, οι πνεύμονες ζυγίζουν μόλις 40 γραμμάρια. Όμως, αυτό το όργανο αναπτύσσεται εντελώς μόνο όταν σχηματιστούν πλήρως οι κυψελίδες, οι μικροσκοπικοί κλάδοι των σωλήνων αέρα στους πνεύμονες. Αυτό συμβαίνει στην ηλικία των 2 ετών, όταν οι πνεύμονες ζυγίζουν περίπου 170 γραμμάρια. Νούμερο 8. Εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος αντιπροσωπεύει το 2% περίπου του μέσου σωματικού βάρους του ενήλικου ατόμου. Η μάζα του εγκεφάλου εξαρτάται επίσης από την ηλικία και το φύλο. Ο μέσος εγκέφαλος ενός άνδρα 20 ετών ζυγίζει 1,4 κιλά. Μέχρι την ηλικία των 65 ετών πέφτει στα 1,3 κιλά. Ο γυναικείος εγκέφαλος τείνει να ζυγίζει περίπου 10% λιγότερο από αυτόν των ανδρών. Παρ' όλα αυτά, όταν λαμβάνεται υπόψη το συνολικό σωματικό βάρος, ο ανδρικός εγκέφαλος τείνει να είναι μόνο 100 γραμμάρια βαρύτερος. Νούμερο 9. Σηκώτη. Το βάρος του σηκωτιού είναι περίπου 1,4 με 1,6 κιλά. Νούμερο 10. Μυριαίο οστό. Ο ανθρώπινος σκελετός μπορεί να ζυγίζει περίπου το 15% του συνολικού βάρους ενός ενήλικα. Κατά κανόνα, ο σκελετός των ενηλίκων αποτελείται από 206 οστά. Το βαρύτερο από όλα είναι το μυριαίο, ένα μακρύ οστό που βρίσκεται ανάμεσα στο γόνατο και το ισχύο. Αυτό το οστό είναι το βαρύτερο από όλα τα οστά του σώματος και ζυγίζει περίπου 380 γραμμάρια. Όμως, το ακριβές βάρος του ποικίλει ανάλογα με την ηλικία, το φύλο και την κατάσταση της υγείας του καθενός. Νούμερο 11. Δέρμα. Λίγοι συνειδητοποιούν ότι το δέρμα είναι όργανο. Σχετικά με το πόσο πραγματικά ζυγίζει, υπάρχει διάσταση απόψεων. Ορισμένες πηγές αναφέρουν ότι κατά μέσο όρο το δέρμα των ενηλίκων ζυγίζει 3,6 κιλά. Άλλες πηγές αναφέρουν ότι το δέρμα αποτελεί περίπου το 16% του συνολικού σωματικού βάρους ενός ενήλικα, κάτι που υποδηλώνει ότι το δέρμα ενός ενήλικα 77 κιλών είναι περίπου 12,3 κιλά. Αυτή η ασυμφωνία υπάρχει γιατί η δεύτερη μεγαλύτερη εκτίμηση μετράει ως μέρος του δέρματος και ένα στρώμα λιπόδουσης του που βρίσκεται μεταξύ των ανώτερων στρωμάτων του δέρματος και του υποκείμενου μυός. Η μικρότερη εκτίμηση υπολογίζει αυτό το στρώμα ιστού ως κάτι ξεχωριστό.